Ο πάλι ο ξεδιωμένος. Η καρδιά μου, το πόδι μου, το πόδι μου, η καρδιά μου. Με φούντωσε πάλι, με φούντωσε. Άκου εκεί το λιβάδι στο βαλόβι δικό του. Το παλιάνθρωπο. Αϊσυχτήρ. Αϊσυχτήρ. Όπα. Ούτε στους γειτονές σου δεν μπορεί να έχεις εμπιστοσύνη πια. Δεν φτάνει που καταπάτηξε ένα χωράφια, μας έβρισε και από πάνω. Και να ήταν μόνο αυτό, τόλμησε να έρθει εδώ να μας κάνει πρόταση. Ο ασχημομούρης. Άκου εκεί πρόταση. Τι πρόταση? Τι πάει να πει, τι πρόταση? Πρόταση, δεν σου είπε? Όχι. Ήρθε εδώ για να σου κάνει πρόταση γάμου βλαμμένος. Πρόταση γάμου? Κανονική? Σε μένα? Και γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα? Γι' αυτό έβαλε τα γάντια παπηγιών, ρεντικότες. Ο Βοηδομούρης. Καλά ήθελε εμένα? Όχι εμένα ήθελε. Με ζήτησε?